κατηγορίας 150, 159 και 9 με δύο αμάξια που μας έδειξαν ότι μπορούν να κάνουν 59 συν. Καλή επιτυχία και στους δύο. Stand by. Ready. Set. Ισοπαλία στην 59 και 9. Ό,τι θέλει μαλάκα 28. Δεν θέλει. Και να σου πω λέγατε ούτε 28 θέλει. 30 θέλει. Να μην το ζωρίσει καθόλου τα μέσα. Σβήνετε και οι δύο το αυτοκίνητό σας. Σβήνετε και οι δύο το αυτοκίνητό σας. Έχετε 22 δευτερόλεπτα για να έχετε κλειστές τις πόρτες και να είστε έτοιμοι να παίξετε. Γρήγορα, 17, 16, 15, 14. Ξεκινάει αυτόματα, παιδιά, δεν μπορώ να κάνω κάτι. 9, 8, πρέπει να έχετε κλειστές τις πόρτες. 5, 4, 3. Μη βιαστείς, μη βιαστείς. Φύγε. Set. Go. Τι έγινε γάμο την πανάκι. Όχι ρε πούστη.